Τέλος πάντων, λοιπόν, σήμερα θα παίξουμε The Exit. Στην ουσία είναι ένα παιχνίδι. Κάτσα πιο Hell. Ωραία, κάνουμε και διαφήμιση στο Hell. Που. Κάτσα να πατήσουμε να το δούμε ταυτοχρόνως. Λοιπόν, στην ουσία θα πρέπει να περάσουμε από αυτόν τον διάδρομο 8 φορές. Και θα πρέπει να δω αν υπάρχει κάποια διαφοροποίηση κάθε φορά που περνάω. Αν υπάρχει διαφοροποίηση, είτε ίσως είναι ο άνθρωπος αυτός που πέρασε, είτε αυτές οι αφήσεις, θα πρέπει να γυρίσω πίσω. Αν όλα είναι φυσιολογικά, συνεχίζω ευθεία. Αυτό είναι το game. Πολύ απλό, αλλά κάποιες φορές φαίνεται και λίγο creepy όταν συμβαίνει κάτι πολλές φορές το ίδιο. Λοιπόν, πάμε. Α, ναι, και έχουμε και μαζί μας την επαγγελματία σχολιάστρια Φωτεινή. Γεια! Λοιπόν. Είμαστε στο 0. Όλα ίδια μου φαίνονται. Και αυτός ίδιος. Δύο αρρωγοί. Διαθέσεις ίδιες. Θα πάω ευθεία. Okay. Αλλιώς που είπες ότι Όχι, πρέπει να πας. είχε ανομαλία. Είχε ανομαλία, Ναι, δεν κατάλαβα τη διαφορά. Πάλι στο 0, ούτε κι εγώ. Ναι. Για να δούμε. Ένα, δύο. Οκ. Ίδιος μου φαίνεται. Και εδώ νομίζω κομπλέ. Πάλι ευθεία θα πάω. Ίδια μου φάνηκαν. Πάλι στο 0. Νομίζω δεν είχε στο τέλος του διαδρόμου το απαγορεύεται το κάπνισμα. Όχ. Α, είχε Το απαγορεύεται. guide. Δεν το θυμόμουν καν. Αυτό είναι διαφορετικό, νομίζω πρέπει να πας πίσω. Κάτσε. Λοιπόν. Πρέπει να έχει στο τέλος δηλαδή. Α, να το. Να, Α, ωραία, άρα και άρα πάμε κάτι άλλο ευθεία τώρα. ήτανε. Όχι. Δεν είναι αυτό. Όχι. Τι γίνεται ρε φίλε, κάτσε. Θα το βρούμε. Είναι διαφορετικό πάλι. Ούτε εδώ στην αρχή είχε αφήσα πριν, γιατί πριν είχε. Έχει. Οκ, νομίζω πάλι είναι όλα καλά. Καλά, έτσι νομίζαμε μέχρι τώρα. Αυτό Όχι, το πήγαμε στο βλέπεις, ένα. αυτό παίζει. Ω, Τα μπράβο, καταφέραμε. ωραίος. Το αστείο είναι ότι πάμε Ωραία. στο 0 άμα χάσουμε. Περίεργο. Λείπει αφίσα από εδώ μία. Πού? Εκεί. Κάτι πρέπει να Κάποιες έχει. φορές- Δεν τη θυμόμουν καν. Οκ, Κάποιες φορές έχει, κάποιες φορές δεν έχει. Άραγε λείπει. Άμα λείπει πάμε πίσω τότε. Ωραία. Περίμενε, για να Oh δούμε. my god. Μη σε πάρω και στο λαιμό μου. Όχι, με Τώρα πήγε έχει, ας 0. πούμε. Με πήγε Όντως. 0. Ναι. Άρα κανονικά δεν θα έπρεπε να έχει Άραγε- αφίσα. Είναι άραγε- διαφορετικό όταν έχει. Άραγε δεν έχει, ναι. Αυτός πώς έφτασε τόσο γρήγορα εδώ. Άραγε πάμε πίσω. Κανονικά δεν θα έπρεπε να φτάσει τόσο γρήγορα. Όχι, κάτσε. Κάτι έχουμε κάνει. Περίμενε, με μπέρδεψε. I'm confused, ναι, πραγματικά. Περίμενε. Πάω μπροστά. Να δω να φτάσω στο 1. Έχει δεξιά στο τέλος, Ωραία, έχει α, βελάκι. 0 είσαι εκεί. τώρα, ωραία. Κάτσε. Εδώ δεν έχει κάτι. Δεν έχει. Πρέπει να πας πίσω. Γιατί τι λείπει. Η ταμπέλα η κίτρινη επάνω που γράφει το 8, ναι. Νομίζω δεν έχει ταμπέλα κανονικά. Ναι, Όχι, έχει ταμπέλα, αλλά το 8 είναι από τα δεξιά νομίζω. ναι. Yeah. Ναι. Oh yeah, baby. Το Oh yeah. βρήκες. Να Να το. ναι, από δεξιά είναι όντως. Yep. Open. Οκ. Okay. Κι άλλο open. Νομίζω είναι όλα εντάξει ή όχι. Η τελευταία αφίσα είναι η ίδια με τις προηγούμενες φορές, δεν την έχω προσέξει καθόλου. No smoking στο τέλος.
Πελάκι στην αρχή. 2. Good job. Good job. Πάμε. Για να δούμε. 3. Τι πας ίδιος φαίνεται. Αχα. Και αυτό ίδια όλα μου φαίνονται. Δεν βλέπω κάποια διαφοροποίηση. I guess so. Not sure. Ωραία. Έχει και εδώ τουλάχιστον. 0. Τι είχε! Fuck. Έλα, Fuck. ρε, I don't know. φίλε. I don't know. Okay. This is gonna take a while. Ξέρεις τι νομίζω. Όπα. Oh. Go back. Go back. Να πάω να δω τι έχει. Στο 0 είμαστε. Oh. Go, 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 go. Φοβάμαι. Άντε γεια ρε. Πάμε ένα. Πού θα μπω κιόλας. Κάτσε, περίμενε. Αυτός τον είδαμε και έστριβε. Συνήθως δεν τον βλέπουμε να έρχεται ήδη. Όχι, όχι, στρίβει κανονικά. επειδή Όχι, έτρεχα στρίβει εγώ. κανονικά. Οκ, οκ. Πολύ cool. Οχ. Εντάξει, οκ, ανομαλία. Η πόρτα Go, βρίσκεται go. στην σάλα. Go back. 2. Βγάλω το σπίτι σου. Ακούω ακόμα. Κι εγώ. Φρίκι. Κρατάει κινητό. Το κρατάει για την αρχή. Ναι, ναι, το κρατάει. Αυτό είναι πολύ creepy, φίλε. Yep. Κάτσε. Αυτό νομίζω δεν υπήρχε. Όχι, όχι, υπήρχε. Υπήρχε. Αλλά ναι, γιατί την έχω ξαναδεί την τύπησα. Νόμιζα ότι δεν την είδα στο προηγούμενο. Τους ανθρώπους δεν θυμάμαι. Κάτσε. Να το παίξουμε κανένα 2 φορές ακόμα. Θα τα... 3. Ωραία. 3. Ωραία. Μμμ. Αυτό νομίζω ήταν έτσι. Όχι. Δεν θυμάμαι αν είχε τόσο μαύρα μάτια. Νομίζω δεν είχε, να ξέρεις. Λέω να πάω πίσω. Go back. Sure. Δεν νομίζω να ήταν έτσι αυτό. Ναι! Μπράβο, αγόρι μου. Εντάξει, οκ. Πολύ καλός. Οκ, τίμιο, τίμιο. Περίμενε. Λοιπόν, πάμε. 5. Να τα μάτια, ήταν να τα βλέπεις κανονικά. Μμμ. Ωραία παπουτσάκι. Τίμιος. Δεν με άφησε να στείλω sticker. Όχι, spell. Κάτσε γιατί εγώ δεν παρακολουθώ αυτή τη στιγμή. Ψάχνω τα spells μου. Όπα. Όπα. Νομίζω κάτι λείπει από αυτόν τον πίνακα. Κάτι είναι διαφορετικό νομίζω εδώ. Νομίζω. Νομίζω είναι διαφορετικό το φωτάκι. Κάτι είναι διαφορετικό. Λέω να πάω Πρέπει πίσω. να είναι πιο... Go, go. Μην με στείλεις στο 0. Μην με στείλεις στο 0. Με έστειλες στο 0. Μμμ. Αυτός γιατί έχει μείνει εδώ. Με τρομάζει. Okay. Όπα. Πάμε προς τα πίσω. Πάμε ανάποδα, ρε φίλε. Κάτσε. Α, νομίζω αυτό είναι το φυσιολογικό το πρώτο. Το πώς Ναι, πρέπει αλλά να το πήγαμε είναι. ανάποδα. Να το πήρα. Ωραία. Okay. Μμμ.
Εντάξει ρε. Τι άλλο πάει στραβά εδώ. Μαλάκα. Oh my god, that's creepy. Πίσω. Εντάξει, ένα. Εντάξει, αυτό το περιμέναμε όλοι, οκ. Εδώ. Νομίζω όλα είναι φυσιολογικά. Οκ. Ναι, δεν βλέπω κάτι. Ναι, δύο. Εντάξει. Ωραίος. Τίμιο. Οπ. Μας κοιτάει. Ακριβώς. Φύγαμε. My Κρύπουλας. god, he's Ο creepy. Κρύπουλας. Go, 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 go! Νομίζω όλες οι αφήσεις είναι λάθος. Έπρεπε να είναι από εδώ, να ξεκινάνε. Α, εννοείς ότι είναι πιο μέσα. Ναι, νομίζω όμως. Δεν είμαι Άρα- σίγουρος. Ούτε κι εγώ. Αλλά πάμε πίσω. Ό,τι γίνει. Okay. Oh, fuck. Fuck. Δεν πειράζει, we can do this. Φύγε. Έλα. Α, τώρα θα μου το πάρει, ωραία. Πάμε. Ωραία. Πόσο μ' αρέσει το παπουτσάκι του, αλήθεια. Όχι, εντάξει, εδώ νομίζω όλα καθαρά. Okay. Yeah, I think we're good, yeah. Πινακίδες. Ναι, εντάξει, easy. Τέλεια, τέλεια. Πάμε. Shh. Ακούει, λέει σκυλί, κάτσε να πάω πίσω. Okay. Τίποτα. Τι, έλα ρε. Δεν το είδα ούτε εγώ, φίλε. Okay. Όπα! Γαμώ το σπίτι σου. Πολύ καλό. Μ' αρέσει. Πίσω, πίσω. Εντάξει, αυτή ήταν εύκολη. Εύκολη, ήταν creepy ταυτόχρονος. Νομίζω όλα κομπλέ. I think. Ναι, και εγώ το ίδιο. Ναι, φτάσαμε στο Yay! Way to go. Εντάξει, οκ. Το βλέπεις. Is it different? No. Κουνιέται ρε. Α, όντως. Να το. Damn. Να το, κοιτάει δεξιά τώρα. Αριστερά. Ναι, ναι, το είδα. Μαν. 3. Πάμε. Μ' αρέσει. Το creepy factor μ' αρέσει πάρα πολύ. Ναι, ναι.
Δεν είναι χώρο, είναι creepy. Και ψυχολογικό φάση, ξέρω. Okay. Νομίζω όλα Οπα. Αυτό ήτανε. Ποιο? Αυτή η τρυπούλα. Ναι, ναι, ναι. Ήτανε. Και άρα για προχωράω. Ωραία. 4. Ω, νομίζω πρώτη φορά φτάνουμε. Έχουμε έτσι να φτάσει μια φορά. Ναι, άλλη μία. Τρίπουλα. Υπάρχει περίπτωση να είναι το μάτι. Πολύ πιθανό. Θυμάσαι στα προηγούμενα πως ήταν. No. Νομίζω είναι όλοι γκρι. Τι εννοείς και πάνω και κάτω? Όχι, εννοώ η μία. Αυτή δεν έχει καφέ το μάτι. Go back. Ευχαριστώ Vader για το follow. Πάω πίσω. Ναι, νομίζω δεν είναι. 5! Αυτό ήτανε, μπράβο μου. Εντάξει, δεν είναι το 8, Το κίτρινο αυτό στο 8. Α, βασικά λείπει και μια πόρτα εδώ ολόκληρη. True. Όπα, πίσω ρε, πάω. Αλλά κάτσε να δω λίγο το μάτι. Με είχα δίκιο. Α, όχι, δεν ήταν αυτό. Πριν. Κάτι άλλο ήτανε. Ναι, που βλέπω ένα κολόφαρο. Οκ. 6. Yay! Γαμώ το σπίτι σου. Αυτό το έχω βρει στο ίντερνετ. Βες τον τοίχο ευθεία. Είναι σαν να είναι κάποιος δεύτερος από πίσω. Σε κυνηγάει. Παμ. Holy mother of God! Ευχαριστώ Γιώργο για το follow. Θα πάω, για να μας κυνηγήσει. Ετοιμάσου. Γαμώ το σπίτι. Γαμώ το φύγε. Holy fuck! Άσε με. Μέχρι το τέλος. Oh, thank God! Αυτό πάλι είναι διαφορετικό το 8, Ή όχι. Καλά θυμάμαι. Δεν Δεν είναι νομίζω. κίτρινο. Γενικά. Όχι, κίτρινο είναι την πρώτη. Το μπροστά είναι κίτρινο, το πίσω είναι γκριζό. Ωραία. Φεύγω πίσω. Γιατί? Α, δεν είναι. Έτσι είναι. Σίγουρα. Είναι νομίζω. Okay. Μη σε πάρω στο λαιμό μου, ό,τι γουστάρεις. Όχι. Πάω ευθεία και άμα είναι λάθος σύφτες. Εντάξει. Πω. 8! Yay! Για να δούμε. Νομίζω όλα είναι κομπλέ. Ναι, και εγώ το ίδιο νομίζω. Κάτσε να δούμε. Οχ. Λες. Ναι. Yay, way to go! Πάει το πρώτο το. Εντάξει. Είμαστε παιχταράδες. Πολύ τίμιο. Και έχει και, έχει και άλλες ανομαλίες. Τόσο και δεν έχει. Νομίζω σε λίγο θα μας λέει πόσες ανομαλίες υπάρχει από τη μία πινακίδα.
Όσες είδαμε κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού εννοείς? Ναι, κάπως έτσι. Όχι, μέσα Οκ. στο παιχνίδι τώρα. Περίμενε. Α, γενικά. Ναι, κάτσε. Ωραία, ορίστε. Δεν έχω δει 20 ανομαλίες ακόμα, λέει. Α, Έχει άλλες 20. Πάμε να βγάλουμε οκ. και άλλο γύρο. Να βρούμε και τις Δούμε. άλλες. Αυτό είναι το κανονικό. Α, δεν κάνω λάθος. Ωραία, φυσιολογική. Τον είδαμε στη μέση, δεν τον είδαμε να στρίβει. Όχι, τον ακούμε. Ακουγόταν, ωραία. Αυτό μας δείχνει απλά το κανονικό, περίμενε. Α, οκ. Να τώρα σκηνάει 0. Μμμ. Okay, Αυτό. Πάμε. Ευχαριστώ Βασίλη για το follow. Okay. Να δούμε. Αυτά φαίνονται ίδια. Αυτό ίδιο. Ίδια όλα φαίνονται. Και αυτό. Προχωράω ευθεία. Sure. Ένα, ωραία. Καλά πάει. Τέλεια, τέλεια. Ωραία. Ακούστηκε το φωτάκι νωρίτερα από ό,τι συνήθως ή μου φάνηκε? Αυτή η πινακίδα έτσι ήταν πάντα. Μόνο το open θυμάμαι από αυτό το πράγμα και το ότι είναι καφέ. Νομίζω δεν υπήρχε αυτό το σκυλάκι. Πήγαινε πίσω. Πάω πίσω. Όχι. Keep left. Δεν πάω ευθεία. Ωραία, μηδέν. Άρα το σκυλάκι ήταν πάντα εκεί. Ναι, κοίτα να δεις. Προχωράει λίγο γρήγορα ή μπα. Μπα. Νομίζω είναι όλα κομπλέ. Όπα. Κοίτα. Ω, ωραίο. Πω, Ωραίος. πω. Πολύ ωραίος. Πώς το εντόπισα αυτό, ούτε εγώ το περίμενα. Άλλες 19. Μ' αρέσει που τον μπανίζω κάθε φορά αυτό να το περνάει. Ευθεία, εκτός άμα έχεις δέσει κάτι. Δεν είδα κάτι. Ωραία. Woohoo! Αυτό βέβαια ήταν μπλε. Είναι στο κενό αυτή. Γενικά είχε και άλλα Ναι. πράγματα αυτήν η αφίσα, κανονικά. Δεν το θυμάμαι. Από πίσω. Ναι, Πολύ καλός. 18 λέει. Πήγαινε λίγο στην πρώτη, λίγο πίσω. Στην πρώτη αφίσα. Α, όχι τίποτα, εντάξει. Ξανακούστηκε το γκντίνγκ του φως. Έκανε ένα, αλλά νομίζω κάνει συνέχεια άμα το διακάτσε. Ναι, με το που μπαίνεις στο δωμάτιο. Α,
Κάτσε να ακούστηκε, δεν σκάνει αν συνέχεια. Οκ. 4. Τέλεια, τέλεια. Τι πάει στραβά άραγε. Τουαλέτα, έφυγε. Πω, βονήθηκε το κινητό μου, ήρθε ειδοποίηση και φοβήθηκα, ρε. Wow. Τώρα είναι η φάση που αρχίζω να αμφισβητώ και τα απλά. Μήπως έχει ακόμα έναν αερογωγό εδώ. Περίμενε, όχι, Νομίζω δύο ήταν είχε. 3. 3 αεραγωγή και 3 πόρτες. Νομίζω. Ναι, φαίνεται λίγο άδειο, η αλήθεια είναι. Πάω πίσω. Let's go back. Υπέροχα. What? Τι έκανα, δεν εννοώ, υπέροχα. Οπότε έπρεπε να πάμε μπροστά. Όχι, ήταν λάθος το... 2 είναι. Προχωράω. Μηδέν. Τι είχε. Δεν το είδα. Ούτε εγώ. Δεν ξέρω. Τι είναι αυτό. Σίγουρα κάτι διαφορετικό. Άρα και πίσω. Ναι. Εσύ νόμιζα νικήσαμε, ξέρω εγώ σε φάση... Oh. 16, οκ. Όλα φυσιολογικά. I think so, ναι. Δύο. Και μία. Yay. Και εδώ όλα φυσιολογικά φαίνονται. Όχι, Όχι. όχι, δες, η πρόταση Κάτσε. είναι πολύ μεγαλύτερη. Ποια η? Εδώ πάνω έχει μία λέξη μόνο. Turn back, turn back. Ωραίο. Πολύ καλό. Απίστευτο. Τίμιο. Τιμιότατο, εντάξει. Ισχύει. Φαντάζεσαι μία από τις ανομαλίες να είναι να έχει μαλλιά αυτός καλύτερα. Πολύ πιθανό. Νομίζω όλα φυσιολογικά μου φαίνονται. Ναι. Halfway. Να δούμε. The Shining! The Shining! Oh, wow. Με πήγε Oh, no.
Γιατί? Εντάξει, νεράκι ήτανε. I know! But why did we lose? Ναι. Εντάξει, οκ, είχε πλάκα. Αχ. Εντάξει, οκ, πάμε πίσω. Oh! Που, μόνο αυτά. Πολλά μάτια, ρε φίλε. Πολλά μάτια. Είναι creepy τα μάτια. Yeah! Ωραία, ευθεία, δεν βλέπω κάτι. Έτσι νομίζω κι εγώ. Αυτό τι είναι? Είναι πάντα εκεί. Όντως. Ναι, ναι. Ναι, οκ. Ω, Και αυτό. Ναι, όντως ναι. τώρα. Έχει και ένα στην αρχή. Πάνω δεξιά. Δεν ξέρουμε αν υπάρχει κάτι άλλο που δεν είδαμε. Ωραία. Το βρήκα, το βρήκα. Very good. Α, στα αριστερά είναι. Καθόλου obvious. Ας μην... Κυνηγάνε το σπίτι σου. Αφού... Εδώ λίγο νεράκι μας ακούμπησε και... Πραγματικά. Okay. Όλα καλά. I think so. Ναι, ωραία. Woo! Πόσα ανομαλίες έχει ακόμα? 12. Και εδώ όλα κουμπλέτα βλέπω. Κι εγώ, αλλά... Αχ, Είναι η φάση που αρχίζει να αμφισβητείς τα πάντα, ρε. Πάντα. ναι, ρε φίλε. Πω. Έλα. Τι είχε λάθος? Damn it. Κάτσε να. Εντάξει, πάω πίσω. Κατάλαβες, πιστεύω, Όχι. Είναι πολύ ψηλός, ρε. Α, ναι. Κάτσε, ο ίδιος είναι ή είναι άλλος? Α, ο ίδιος είναι. Δεν πόσο ψηλός είναι. Ναι, όντως. Τόσες φορές που τον μπάνισα, ξέρω το ύψος του απ' έξω. Σωστός. Λείπει μια γραμμή. Το πάτωμα δεν είναι έτσι, νομίζω, Ναι, ναι, λείπει μια κίτρινη γραμμή. Οκ. Α, μπράβο. Με ενόχλησε στο μάτι. Ναι, να το. Άγιος. Άμα μπω μπροστά του, τι γίνεται? Α, οκ. Όχι, δεν θα φύγεις. Εγώ δεν βλέπω κάτι εδώ. Χωράω. Δεν ξέρω.
Δεν ξέρω. Όπα, κάτσε. Αυτά. Εκεί ήταν πάντα αυτό. Εκεί ήταν, ναι. Οκ. Πάμε. Ναι. Ουφ. Δεν άκουσα καθόλου τον ήχο. Μετράει. Δεν έχω ιδέα. Α, όχι, Α. ακούγεται. Αλλά και πάλι. Α, οκ. Ωραίος. Φαντάσου τώρα να ήσουν όντως στην πραγματικότητα, ρε, για να γινόταν αυτό. Εντάξει. Να έχεις κολλήσει σε loop. Βρήκες. Όχι. Λέει τον κόβω. Λέω να φύγω. Οκ. Το σπίτι σου, τι είχε. Πολύ στο 0. Οκ. Εντάξει, καθαρό το βλέπω. Πρέπει να αρχίσουμε να αποστηθίζουμε λίγο καλύτερα τις πινακίδες και σε αυτό πιστεύω ότι έχει τέτοια μικροαλλαγές. Μέχρι στιγμής οι περισσότερες αλλαγές είναι αρκετά μεγάλες, θα έλεγα. Αυτό ήταν πάντα γκρι, γκρι ήταν. Okay. Φεύγω. Ωραία. Ωραίος. Αυτά τα μάτια, ρε φίλε. Και εδώ νομίζω δεν είναι. Όλα κομπλέ μου φαίνονται. Και εγώ μπροστά θα πήγαινα. Είναι η φάση που το πρώτο walkthrough το κάναμε σχετικά γρήγορα. Το δεύτερο μαλάκα μας έχει δυσκολέψει περισσότερο. Τι στο καλό δεν είδαμε πάλι. Είναι η φάση που νομίζεις ξέρεις το map, αλλά τελικά δεν το ξέρεις. Μπορεί να αλλάζει κάτι τίποτα εκεί, καμιά λεπτομεριούλα. Οκ. Φεύγω. Ωραία. Είναι στραβό το φως. Ωχ, ναι, όντως. Μόνο ένα όλα. Μόνο το πρώτο είδα. Φαντάσου. Εντάξει, εγώ δεν είδα ούτε το πρώτο στην αρχή, οκ.
Κάτσε εδώ, πιστεύω είναι που μπλε. Κι εγώ έτσι πιστεύω. Ωραία. Εδώ, όχι για τώρα, ίσως για το μέλλον μπορεί να λείπει άνετα ένα από τα 3 κόκκινα θαυμαστικά. Μπορούσε να είναι. Πάω μπροστά. Όμω. Κοίτα να δεις. Εντάξει. Το τσιγάρο δεν ήταν έτσι ποτέ πράσινο. Όχι, πράσινο δεν νομίζω. Τι έκανα. Άλλον ήταν λάθος. Δεν ξέρω. Ναι. Διακριτικό. Ένα. Είναι όντως πράσινο το τσιγάρο πάντως. Ενδιαφέρον. Κοίτα να δεις. Ναι, πραγματικά. Όχι, αυτά ήταν. Πια. Όχι, ενώ όλα ίδια. Ωραία. Ωραία. Άλλες 8 λέει. Να, τι ωραία. Λέω επειδή το πανίζω καφάρα ακριβώς με τον ίδιο τρόπο. Και εδώ ίδιο μου φαίνεται, αλλά... Πάω μπροστά. Τέλεια. Και εδώ. Δεν έχω ιδέα. Έλα ρε. Where was it? Αρχίζω να κοιτάω δηλαδή και τις γρατσουνιές εδώ κάτω στη σκόνη που έχει το πάτωμα. Ζούι. Dog Saloon. Αυτό το 12-19 το είχε. Δες. Oh! Holy mother of God. Το βρήκα αυτό. Ωραίος. Creepy, αλλά το βρήκα. Ζούι. 2. Καραγκιόζης κανονικός. Κανονικά όλα. Πήγαινε λίγο πίσω. Γύρνα και κοίτα ψηλά τις κάμερες. Απ' την άλλη μεριά. Δεν άναβε αυτή στις προηγούμενες, σωστά. Ναι, Ωραία, ωραία. Κάτσε, κοίτα πώς φαίνεται.
Πω, δεν την είδα ποτέ εκεί πέρα. Ήταν όντως διακριτικό. Ωραίο. Καριόλα, κάμερα. Εντάξει, αυτό νομίζω είναι καθαρό. Πάω μπροστά. Ναι, οκ. Ωραία. Αυτές ανοίγουνε. Όχι. Σε ανύποπτο χρόνο. Ναι. Hopefully. Τι, Όντως. από τι. Περίμενε. Αρχίζω να πιστεύω ότι αλλάζουν τίποτα γράμματα εδώ. Δεν γίνεται ρε φίλε, τι θα κάνουμε, τα βγάλουμε φωτογραφίες. Το V υπήρχε πάντα. Δεν έχω ιδέα. Λες να είναι κάτι τόσο μικρό. Εντάξει, δεν είναι και μικρό. Όπα, περίμενε. Δες την ασπρόμαυρη. Ναι, πήγαινε πίσω. Είναι 5 πάνω, φύ κάτω. Πού, τι, Σε αυτήν εδώ με τα δύο μάτια, δεξιά. ναι. Πάνω έχει ένα 5. Και από κάτω έχει φύ θαυμαστικό. Συνήθως. Α. Οκ, δεν το καταλαβαίνω, αλλά θα το δω στην επόμενη. Άμα ήταν αυτό, οκ. Όχι. Έκανα λάθος. Μάλλον. Θα ορκιζόμουν ότι είχε 5. Κάτσε τώρα. Ω! Εντάξει, αυτό ξέρω τι είναι, οκ. Ναι, ναι, ναι. 5 είχε, όντως. Ίσως έχουμε κάποιο time bar. Παίζει να αλλάζουν άμα χάνεις. Ενώ να μην είναι πάντα ίδιος ο διάδρομος όταν ξεκινάς το game. Α, δεν νομίζω, αλλά... Πέντε. Δεν είναι 5 αυτό. Ναι, θα ορκιζόμουν ότι στην αρχή είχε 5. Συγγνώμη, δεν είναι... Κάτσε. 2. Άραγε δεν είναι 5, ωραία. Το βγάζουμε. Είδες, είναι αυτό που σου λέω, αμφισβητείς τα πάντα σιγά σιγά. Στο τέλος θα νομίζουμε ότι λέει και κάτι σαλούν, αντί για λόγο. Ναι, δεν είναι. Θα δω κάτι άλλο. Νομίζω κάποιες φορές ερχόμαστε ως εδώ και βλέπουμε τον τυπά σταματημένο. Κάποιες φορές. Νομίζω όμως.
Τον έχουμε πετύχει σταματημένο, ναι. Το σπίτι του. Άρα αυτό ήταν, ναι. Δεν ξέρω. Okay. Δεν ξέρω, μπορεί. Λέω εγώ τώρα. Ω! Όπα! Το σπίτι σου! Wow! Το σπίτι Wow! σου. Πολύ καλό. Πολύ καλό. Στη φάγε πλάκα. Κάπως έρχεται να κρατώσει πιστόλι αυτός. Ουι! Μπορεί να είναι η τελευταία αλλαγή αυτή. Κυριολεκτικά, μπαμ, χάνεις. Τέλος. Όλα καλά φαίνονται τώρα, εντάξει. Και εγώ έτσι νομίζω. Woohoo! Easy, easy. Αυτή είναι η πινακή που έχει πολλά anomalies και είμαι σε φάση λες. Ωραία. Yay! Αμφισβητούμε τα πάντα, δεν γίνεται αυτό. Την κάμερα. Κάτι μου λέει δεν θα είναι, αλλά... Συνεχίζω. Και εγώ θα συνέχιζα. Εντάξει, μαζί θα άναμε. Κοίτα ρε. Wow. Παίζει να ήμασταν κολόφαρβητίες στο πρώτο walkthrough. Σε παρακαλώ. Απλά είναι λίγο πιο περίεργες οι τέτοιες. Περίμενε, πόσες έχουν μείνει? 4. 4. Οκ. Let's go, let's go. Η μία ξέρω ποια είναι που δεν έχουμε συναντήσει, αλλά την αφήνω για έκπληξη. Η πουλοπλάσμα. Ω, Έχει ανοιχτό πουκάμισο. α, θα μπορούσε. Εγώ νομίζω έβγαλε χνότα. Έχει ξαναβγάλει κάτι όταν πέφτεις πάνω του. But I do not know. Ήσουν και το... Όπα, θαυμαστικό είχε πάντα, Ναι. Οκ. Φεύγω. Οκ. Ναι, ήταν μάνα τα χνότα. Κάτσε να πέσω και μία πάνω του να είμαι σίγουρος, αλλά... Εντάξει, αυτό είναι λάθος. Είναι Ναι, ναι. πίσω. Ολόκληρο πάτωμα λάθος. Το δες. Όχι, αυτό είναι το decal. Πριν έβγαλε το decal από του. Το animation, τέλος πάντων. Πριν έβγαλε όντως η νότα. Οκ. 3 more to go.
Αυτό είναι πολύ creepy, να ξέρεις. Ετοιμάσου. Ω, έχει ανοίξει πόρτα. Ναι, κοίτα, χαμόγελο. Holy mother of God. Μαλάκα. Please go. Oh, go away. Το creepy είναι ότι χαμογελάει, ρε φίλε. Yep. Όλα φυσιολογικά φαίνονται. Όπα, 4 θαυμαστικά. 3 έχει κανονικά. Πού είναι τα θαυμαστικά? Τα κόκκινα αυτά. 3 θυμάμαι να υπάρχουν. Οκ. Δεν το έχω προσέξει. Θα τα καλύψουμε τώρα. What? Με πάει πίσω. Γιατί? Νομίζω ότι χάσαμε. Ναι. Κάτσε από πόσα φημιστικά έχει. 4. Δεν ήταν αυτό. Έλα. Κρίμα. Οκ. Πάω ευθεία. Οκ. Ωραία. Και έχουμε να φτάσουμε στο 6. Καλά, Ναι, ισχύει. Όπα, να το creepy το άλλο. Ooh, I like that. Θα προτιμούσα να φύγεις πριν αρχίσει να ζωντανεύει και να μας κυνηγάει από τον τοίχο. Αυτό ήταν, όμως έβγαζε περισσότερο. Το πιο γαμάτο παίζει δεν ήταν εκείνο με τα νερά. Άρα έχει μείνει άλλο ένα που δεν έχουμε δει. Ένα λέει, καλά θα το δώσει λίγο. Νομίζω. Οπ, για πήγαινε λίγο πίσω. Στην αφίσα. Με τη μουσική. Δεν έγραφε συνήθως ότι έχει... Α, μήπως ήταν αυτό που δεν προσέξαμε. Κάτι ότι το 2023. Πού το 2000. Δεν το γράφει τώρα. Πού το γράφει κανονικά. Νομίζω είναι πάνω στο κεφάλι στα αριστερά. Νομίζω. Μπορεί να κάνω λάθος. Πάμε τώρα. Α, όχι, είναι στο δίπλα. Δεν ξέρω. Μη σε πάρω στο λαιμό μου. Πες να ήταν στο δίπλα. Α, Photo Exhibition 2023. Εντάξει. Ναι, okay. Ωραίος. Άλλο ένα λέει. Άλλο ένα. Για να δούμε. Εδώ μπορούμε να τερματίσουμε. Να λέει. Δεν έχω ιδέα. Κοίτα ρε, κάθε φορά που λέμε δεν έχουμε ιδέα, είναι πάντα λάθος. Τι βρήκαμε. Όλα anomalies found. Είχε εδώ πέρα anomaly και γύρισα κατευθείαν για απλά για να διαβάσω την πινακίδα και τη βρήκα. Οκ. Ωραία, αλλά το τερματίσουμε μία. Δεν θα έπρεπε. Τερματίσουμε μία δεύτερη τώρα που είμαστε έμπειροι. Okay.
defeat. Από το 0 στο 0. Why? Θέλω να δω τι θα γίνει άμα πάω. Στο 0 είμαστε, δεν πειράζει. Ναι. What? Are we dead? Όχι. Πώς What γίνεται happened? αυτό? Α, ξέρεις τι. Μάλλον υπάρχουν δύο τρόποι που φτάνουμε στις σκάλες. Ο ένας να σε βγάλει κατευθείαν στο οχτάρι και πρέπει να ανέβεις, αλλά και να πας πίσω απλά συνεχίζεις τη διαδρομή, σαν να κάνεις κύκλο. Και άμα το βρεις νικάς. Οκ. Οκ. Α, με τρόμαξε ο Κώστης. Πω. Αυτά τελικά τζάμπα, τζάμπα και Ναι, τώρα κι εγώ. στήριξα λίγο. Αυτό το update, το game σίγουρα θα έχει... What? Πάλι. Τι γίνεται ρε φίλε. Πού είναι η ανομαλία? Δείξτε μου. Θέλω να τη δω. Ωραία θα ήταν να μας την έβγαινε. Ναι, καλά. Βασικά δεν θα είχε νόημα μετά. No smoking. Okay. Όλα φυσιολογικά. Φυσιολογικός. Τζάμπα κινητός το κινητό του ρε φίλε. Same. Ναι. Λέω αυτό κρατάει σε κάποια φάση. Και τα εμπειρία τώρα θα περάσω τάκα τάκα. Όχι εντάξει τα αμφισβητώ όλα. Ωραία. Είναι η φάση που βγαίνω από τη γωνία σιγά σιγά. Είμαι όντως εδώ. Όπα. Καλώς τα παιδιά. Ω, με σταμάτησαν. Wow. Oh, wow. Creepy. Down. Ήθελα να κάνω ένα γύρω από αυτούς, αλλά... Nope. Εντάξει, αυτό ήταν εύκολο, πιστεύω. Γι' αυτό έχασα. No smoking. Πινακίδες. Πόρτες. Αερογή. Σκυλάκι. Καραγκιόζοπαίχτης. Ματάκια. Ωραία. Λαμπάκι. Φύγαμε. Την ταμπέλα πίσω την είδαμε, μην έχει το μεγάλο. Πιο μεγάλο. Ω, εντάξει, μπλε. Go. Ναι. Είναι η φάση που είναι όλα εντάξει, αλλά κάτι είναι στραβά σίγουρα. Αλήθεια τώρα. Oh, well. Α, οκ. Hey, way to go! Εντάξει, αυτό είναι ήδη λάθος λογικά.
πετάει. Ναι. You creepy, creepy dude. Φάνηκε κατευθείαν, σου λέω, με κάρφωσε. Α, Οπ, τα ματάκια. καλώς τα παιδιά. 4. Έλα, καλά πάει αυτό. Μμμ. Εν τω μεταξύ, κάποιες φορές παίζει να νομίζαμε ότι είναι λάθος κάτι και να βρήκαμε και να ήταν κάτι άλλο τελείως. Ναι, ναι, ναι. Σίγουρα. Κοίτα και την ταμπέλα από πίσω. Μμ. Εντάξει. Hopefully. Yay! Κάποιες φορές νομίζω ότι με κοιτάνε, αλλά δεν με κοιτάνε. Μμμ. Νομίζω είναι όλα καλά. Κι εγώ, αλλά... Μη με κοιτάς μες στα μάτια. Ω! 6. Έλα, δώσε, δώσε, δώσε. Καλά πάει. Oh! Oh! Go back, go back. Oh my god, go back. Βοήθεια! Αυτό δεν το έκανε πριν. Αυτό δεν το έκανε πριν. Πω, πω. Άρα δεν τις έχουμε δει όλες τις διαφορές. Μάλλον ήταν εκείνη που πήγα κατευθείαν πίσω. Παίζει να τον. Αυτή είναι η μία. Όπα. Hello, motherfucker. Go, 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 go. Τελευταία είναι. Δεν θα μας το κάνει εύκολο. Νομίζω είναι Α. καλά. Εγώ αυτό νομίζω. Come on, come on. Όχι! What? Όχι στο τελευταίο! Όχι! What was it? Όχι ρε πούστη. Πω πω. Ναι. Κοίτα να Όχι δεις. ρε φίλε. Θα παίξω προπό ρε, πάω πίσω.
Κοίτα ρε, μου το πιάσε. Ωραία, έλα. Φέρω πίσω. Πίσω, δεν με νοιάζει. Εγώ πάω πίσω μόνο. Άμα σας αρέσει. Κι άλλο. Δεν με νοιάζει τίποτα. Τι γίνεται ρε. Είναι πόνο όμως, Δεν το πιάνει, γιατί. Επειδή είναι το μεδενικό. Α. Και καλά. Άντε, γεια. Έχασα. Εδώ, τώρα, περίμενε, 0. Συνεχίζω. Δεν έχει διαφορές, είμαι σίγουρος. Κοίτα να δεις. Wow. Εντάξει, έχεις διαφορά, να πάω πίσω τότε. Είδες, τη βρήκα. Πολύ καλός. Για να δούμε. Ω! Πάρα πολύ καλός. Δεν μου το πιάσε. Α, μου το πιάσε. Κοίτα να δεις. Έλα, όλα καλά είναι. Τι γάματα. Εντάξει, να πάμε κανονικά. No smoking, ναι. Θα τις βάλω κανονικά. I think so. Easy peasy. Ωραία. Ωραία. Την ταμπέλα δες από πίσω. Ω, Είναι το μεγάλο. turn back. Τίμιο, αυτό κάθε φορά που το βλέπω είναι τέλειο. Ωραίο θα ήταν yes του smoking να είχε κάποια φορά. Ισχύει. Αυτό και η Μάκη άμα βάλει update θα απλά θα προσθέσει και άλλες ανομαλίες, θα λέει. Έτσι, εδώ είναι όλα τέλεια πιστεύω. Γιατί? What? No smoking. Οκ. Όλα καλά. Ναι. Οκ. Εντάξει. Easy. Ένα. Εν τω μεταξύ ο παίκτης μου τον φακό που τον βρήκε. Τι εννοείς φακό? Πριν που έσβησαν τα φώτα άναψε φακό ο παίκτης μου. Α. Ας υποθέσουμε ότι είναι πάντα προετοιμασμένος για το σκοτάδι. Και τώρα όλα καλά είναι. Έτσι. Πολύ πιθανό. Ένα. Δύο. Τρία. Τρία. Τρία είναι πάντα, ωραία. Ένα. Πάω. Αυτά τα τετραγωνάκια υπάρχουν πάντα. Πάντα. Ωραία. Ναι. Υπέροχα. Δύο. Way to go. Οπ! Νίκησα. Από εκεί πας στο 0. Για πήγαινε πίσω να δούμε. Όχι, νικάς μου.
καλά το τερματίζεις, αλλά ναι. Οκ, να και σου λέει αυτό πάλι. Οκ. Πας guide, τι λέει. Οκ, τίμιο ήταν. Ωραίο Ναι, game, μ' άρεσε πάρα πολύ. ήταν ωραίο όντως. Λοιπόν, δίνω ένα review τώρα. Θα το βάλω ένα 9 στα 10. Για τον εξής λόγο ότι είναι απλό. Και βασικά είναι πρωτοποριακό, μπορώ να πω. Δεν υπάρχουν άλλα τέτοια παρόμοια game. Προς το παρόν, ή τουλάχιστον δεν γνωρίζω εγώ. Θα το βάλω ένα νιαράκι, δηλαδή είναι από τα παιχνίδια που θα άξιζε οποιοδήποτε να παίξει. Και είναι και καλό. Σου μαθαίνει να παρατηρείς τα πράγματα. Εντάξει, τίμιο. Θα μπορούσαν λίγο απλά να προσθέσουν, ξέρω εγώ κάτι, ποια είναι η διαφορά, αν θέλεις να την πατήσεις, να στη δείξει, ίσως κάτι τέτοιο, σαν spoiler. Νομίζω ότι θα χάλαγε το game άμα την είχες αυτή την επιλογή. Καμιά δύο φορές όμως έχουμε περάσει χωρίς να ξέρουμε τι είναι. Ναι, ισχύει. Άρα Γι' καλό αυτό. θα ήταν να υπήρχε ένα spoiler, ξέρω εγώ. Όχι Καλά. ρε φίλε, όταν το βρεις θα το ξέρεις. Αυτό είναι η φάση του παιχνιδιού. Ωραία. Λοιπόν, ωραίο ήταν, Πόσο μας πήρε, μια μισή ωρίτσα σχεδόν, οκ. Μπομπα. Δύο plays. Και βασικά το δεύτερο play, βασικά τερματίσαμε 3 φορές. Το μία όντως το φτάσαμε μέχρι 8. Το άλλο απλά βρήκαμε την πόρτα, οκ. Εντάξει. Έτσι από περιέργεια αυτό τι είναι. Οπ. Αυτή είναι η κρυπουλιάρα. Να σου πω, για πήγαινε μετά την πόρτα. Να δούμε τι θα κάνει. Α, τίποτα. Φαντάσου να έβγαινε. Αν πας είναι πίσω. Creepy. Κάτσε, αν πάω πίσω μου το πιάνει. Ή όχι. Όχι. Εντάξει, λογικό. Αυτό ρε φίλε. Έτσι. Ναι. Τέλος πάντων. Εντάξει, ωραίο game, μ' άρεσε. Άξιζε. Και είναι και δεν ήταν ακριβό. 3 ευρώ έκανε, δηλαδή. Αξίζει Μια χαρά. να τα βάζεις να βοηθήσει τον developer. Πιστεύω, άνετα. Ωραίο game, ωραίο. Θα το συνιστούσα και θα το ξανάπαιζα κάποια στιγμή στο μέλλον. Λοιπόν, κάπου εδώ να το λήξουμε. Ερώτηση Νομίζω είναι καλά. στη φάση ήταν η ανάπαυλα μεγάλη. Τι ήθελα να πω. Ανάπαυλα είπα αντί για παύση, οκ. Εντάξει. Αυτά λοιπόν. Ευχαριστούμε παιδιά που ήσταν μαζί μας σε ακόμα ένα live τέλος πάντων. Ναι. Δεν έχω κρύο ανέκδοτο της ημέρας, σας στεναχωρήσω. Oh no! Δεν ήμουν προετοιμασμένος, εντάξει. Κάτσε, πρέπει να έχω ένα. Κάτσε. Και να είναι όντως κρύο. Περίμενε, έχω. Κάτσε. Ένα είπα πρόσφατα, γι' αυτό περίμενε. Το έχω. Εντάξει, δεν το έχω. Πάμε παρακάτω. Ορίστε, το ανέκδοτο ήταν ότι δεν έχω ανέκδοτο. Κόλπο ήταν. Marketing. Αυτά παιδιά, από εμάς να έχετε ένα όμορφο βράδυ. Καλή συνέχεια. Καλό βράδυ, γεια. Δεν θυμάμαι πώς τερματίζουμε το live μετά από τόσο καιρό, Ανάτο. Γεια σας.